Σήμερα όπως είδατε θα δούμε δύο καλά νέα. Το πρώτο καλό νέο είναι ότι μια κυρία Σοφία έχει φέρει αυτό εδώ κινητό Alcatel 2008G. Έχω ένα ζευγάρι του στο ίδιο χρώμα. Αυτό. Πριν συνεχίσουμε, κάντε μια εγγραφή για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Κυκλοφόρησε το 2017. Την προηγούμενη Τετάρτη, όχι αυτή μας φέρει, την πιο προηγούμενη. Και επίσης το Σάββατο πήγα και στον Γερμανό. Σε λεπτάκι πέφτει το περίπου. Και πήρα δύο. Πήρα αυτό εδώ, Alcatel 25D. Αυτό. Όπου έχω και ζευγάρι από αυτό, αλλά είναι 25H. Και άλλο ένα πήρα, το οποίο είναι το Ulefone S7. Ξαναλέω Ulefone S7, αυτό εδώ. Λοιπόν, μετά θα ακολουθήσουν και special βίντεο, αυτό που θα πάρει τις περισσότερες ψήφους, αλλά και μια ανακοίνωση για το επόμενο special, επειδή έχω 69 εγγεγραμμένους. Αυτό είναι το βίντεο, το λέμε στο επόμενο.